give everything I have inside, you know, to try to really to go flat out. Λοιπόν, τσακαλιά, πριν ξεκινήσει το βίντεο θα ήθελα να σας παρουσιάσω την συγκεκριμένη κυρία, την Μισελ Μουτόν. Η Μισελ Μουτόν είναι η μόνη γυναίκα που αγωνίστηκε στο WRC και κατάφερε να φτάσει μία ανάσα πριν από τον παγκόσμιο τίτλο. Κατάφερε να κερδίσει 4 αγώνες και να πάρει 9 βάθρα και 162 νίκες σε ειδικές διαδρομές. Είναι λοιπόν η ζωντανή απόδειξη ότι το φύλο δεν παίζει κανένα ρόλο πίσω από το τιμόνι. Μαύρος δαίμονας. Πού πάμε για την εγκατάσταση? Τι έχουμε εδώ, τι έχουμε? Τι λέτε, δώσαμε τα σήμερα. Έλα. Θα βάλουμε τερκουλέ. Τα μάτια πώς ήρθε πριν από μένα ρε? Ρε πάτε καλά ρε. Θα κουμπίσω εδώ. Βάλτε εδώ πάνω. Έχει ένα κάδο εκεί. Πρόγραμμα, πότε θα βάλεις? Δεν έχει βγει ακόμα. Δεν έχει βγει ρε φίλε. Γιαννάκη, γιατί ό,τι βάζεις θα αρχίσεις να χάνεις τώρα σιγά σιγά. Έχω χάσει ήδη. Εντάξει, θα το έχεις έτοιμο όταν βάζεις το πρόγραμμα. Ναι. Ωραία, πρώτο βήμα πρέπει να βγάλουμε την ποδιά. Είδες πως είναι τα πραγματικά αμάξια? Να σου πω, δεν έκανες ένα Μπήκε review. και ένα σοβαρό αμάξι. Με τσιμπιδάκια. Μπήκε και ένα σοβαρό αμάξι στο Αιγείο. Θα γίνει γιατρός. Ένα βίντεο πάμε να γυρίσουμε. Άμα τσακωθείτε θα στραβάμε τουλάχιστον. Τώρα λύνουμε θόλους και προφυλακτήρα. Πανοπία βαφέ. Κεραμική. Βίδες από πάνω. Εσείς το βάλατε. Κεραμική. Αυτό θα βγει η μάσκα, ή όλος Βγάλει και στο end-to-end θυμάσαι για ένα προβολάκι. Νομίζω ότι θυμάμαι ήταν εύκολο. Όλο ρε, μόνο τα φανάρια μου. Πώς τα προβολάκια. Δες λίγο εδώ πέρα, εδώ έχεις το... Όπα, ξεκόλλησε. Ωραία. Σπάσαμε όλες τις βάσεις, αλλά δεν πειράζει. Διάβολα αυτά, διάβολα. Λεπτομέρειες. Είναι στην εγγύηση. Ακυλιά, περίμενε. Ωραία. Εντάξει, πάμε έγινε αυτό. Έχει φάει κάποια πετραδάκια εδώ πέρα. Να το intercooler μας. Δεν μπορείς να το αφήσουμε έτσι να παίρνει αέρα. Να βάλουμε και την πινακίδα εδώ. Λοιπόν, βγάζουμε... Όπα. Τώρα αυτό τι είναι, λιπάκι? Όχι, ναι, σιδερένιο δεν είναι. Κάποια βασούλα. Για να κρατάει το προφυλακτήρα, Ωραία, βγαίνει και η βάση. Κάτσε να μου γκρεμίσεις τόλους ρε. Αυτό ξαναμπαίνει. Όχι. Το πλαστικό. Το πλαστικό, όχι. Το έχεις δει στο... Από ό,τι είδα δεν μπαίνει. Ξαναμπαίνει για να την πώσεις και κάτω από προφυλακτήρας. Ίσως. Δεν έχει να κάνει. Δεν μπαίνει, ρε. Ωραία, προστατευτικό. Αυτό τι πλαστικό τώρα είναι, για να κρατάει το... Αυτό είναι προστατευτικό στην ουσία και ροστάτης για να στέλνει τον αέρα.
Λογικά αυτό. Κοίτα, εδώ είσαι τώρα εσύ. Πες μου κάτι. Το έχεις λύσει. Α, έρχεται όλο μπροστά εδώ. Την έχει ακούσει το intercooler, Α, δεν είναι τίποτα αυτά. Λοιπόν, αυτό μπαίνει. Εδώ, εντάξει, άρα πετάμε και το σωλήνα. Έχουν μεγαλώσει τη ροή του σωλήνα, ας πούμε. Έχουν Όχι, μεγαλώσει. όχι, επειδή είναι η εργοστασιακός, ο ένας είναι βιδωτός πάνω στο intercooler. Okay. Δοτός είναι. Το σφιχτήρα δεν είναι ρε. Όχι, Α, το Εδώ. Για δες. Ελλάδα, Αλέξη. Αλέξη. Τι κάνεις ρε Wizard να πούμε, Harry Potter. Πού είναι το καρυδάκι, χιλιά. Ωραία, βγαίνει και το intercooler το μαμά. Ναι. Μην τον βγάζεις, μην τον βγάζεις. Άμα δεν προλαβαίνω. Από εδώ βρήκε νύφη, από εκεί πάμε. Εσύ έχεις βρει νύφη. Δεν θέλω καλά να είστε δουλειά. Εγώ είμαι μια χαρά χτισμένος. Περνάω καλά. Σου μένουν λεφτά στο Το τέλειο κορίτσι δεν χρειάζεται. Να είστε καλά εσείς. Να φτιάχνει το κοιτάει, Μας τα δίνει. να συντηρούμε λεφτά. Καλά το κοιτάει. Το κοιτάει μια χαρά θα είναι. Άντε. Το έχετε ματιάσει να πούμε. Τι είναι Κυπριά. Τι είναι Λεό να πούμε. Ωραίος. Ωραία, κάνει και σε κληρικά. Αυτά είναι μες στο πρόγραμμα. Έχει συνηθίσει να το πέφτουν και τα πιάνει. Μην χαθεί. Μα έχει αντέξει όμως, Ωραία, κοίτα πόσο μικρούλι είναι το μάμα. Ωραία. Κοίτα εδώ, ρε. Κοίτα το άλλο. Για φέρ' το. Αυτό ήτανε. Πόσο, 10 λεπτά. 10 λεπτά τραβάει. Αυτό ήταν σε αυτό το συνέδριο. Ωραία, μια χαρά. Εδώ το χτύψεις. Για να έχει βλέπει την τερκούλα, δεν είναι. Είδα το όμως πήγε και κούμποσε κατευθείαν στη μαμά βάσης. Μπόνι μπαμ. Χωρίς περίεργα. Είναι το πρώτο που κάνω, σαν λεφτά. Κλέψεις κάτι το ίδιο, το είχαμε δώσει στο παιδί για να μάθει. Αυτό είναι δικαιολογία. Ήχο θα πάρει από αυτό τώρα. Από πάνω. Αυτό μπαίνει. Δεν μπαίνει. Αλλιώς ήταν. Περίμενε. Εκεί είναι, αλλά δεν θα μπει. Έπρεπε να μπει πρώτα αυτό μάλλον. Ρε. Δεν θα μπει. Γιατί? Την άλλη βρόχος που κάνει. Την άλλη. Σταμάτα, hater. Σταμάτα. Hater. Γιατί σε φέρνουμε εδώ πέρα. Άπρε μαλάκας το λέει, για χαζούς είναι. Και αυτό παιδιά μπαίνει εδώ. Είναι για καμουφλάζ. Ποτέ. Αυτό ρε. Πάρτε. Ποτέ όμως. Το βάλεις εδώ. Πάρ' το ρε. Πάρ' το στην κούτα. Ο άλλος μου λέει το παίρνει και το κράτα, γιατί δεν το πάρω. Σου είπα, δεν μπαίνει, δεν το μπαίνει αυτό. Το Σου έχεις είπα στη φωτογραφία. πάρτο. Το έχεις στη Πώς να το φωτογραφία. βάλεις, πάρτο. Χάσαμε και το τέτοιο. Πάρτο να μην το πετάξεις. Ρε μήπως το βάλαμε αναποδά. Κατέβασε λίγο. Έτοιμο! Μπαίνει προφυλακτήρας και φύγαμε. Ακριβώς. Μια πρώτη δήλωση πώς σου φαίνεται. Ωραίο είναι. Ωραίο. Είναι πολύ ευχριστό. Είναι ωραίο, μπαίνει εύκολα. Βάλε φύσα. Είναι να βάλεις φύσα. Βάζουμε προφυλακτήρα. Περίμενε. Εκεί. Και δεν βρίσκει. Σαν να μην βγήκε ποτέ. Βλέπεις, αν έβαζες αυτό το πράγμα που ήθελες να βάλεις, θα βρίσκει και στο... Ναι. Άρα τώρα έχει έρθει Τώρα κουτί, είναι ακριβώς. Είναι ακριβώς. Άρα έχουμε μπει ακριβώς και επειδή είναι σκαλοπάτι και είναι λίγο πιο μεγάλο, βγάλαμε το πλαστικό που είναι μπροστά από το μαμά intercooler. Βάζουμε και τη μάσκα και την ποδιά μας και τελειώσαμε. Πώς το πες, μάσκα το πες. Ναι, γεια. Να είσαι καλά. Πόσο μας πήρε, μισή ώρα.
Στο είπα, δεν θα είναι πολύ αυτό. Τελειώσαμε! Ένα μισάωρο μαζί με... Χαλάρα δεν βιαζόταν για να μας χρεώσει με την ώρα. Δεν έχει το τέτοιο, βλέπεις εδώ πέρα το έχει το... Ναι. Εκεί που δεν έχει βλέπεις από τον αέρα τι γίνεται από μυγάκια και τέτοια. Οπότε αυτό τώρα... Αλλά αυτό είναι σίδερο, μπορεί να μην πάθει τίποτα. Αυτό που έχουμε βάλει τώρα, κοίτα, αυτό στραβώνει κατευθείαν με ένα μικρό πετραδάκι. Ναι ρε παιδί μου, αυτό επειδή είναι αλουμίνιο, το άλλο είναι σίδερο. Και μπορεί να πιο κρατήσει. βαρύ και γι' αυτό μπορεί να το έχουν κάνει σίδερο. Ακούγεται. Δεν κάνει λίγο παρακάτω. Λοιπόν, αυτό είναι το Mama Intercooler. Τι έγινε, το περάσαμε ήδη στην εγγύηση. Άλλας ήδη. Κοίτα πως έχει γίνει. Έχει φάει κάμποσα πετραδάκια. Βασικά το σημείο που είναι κομπλέ είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι το σημείο αυτό και δεν περνάνε τα πετραδάκια. Εδώ έχει σώσει ο προφυλακτήρας. Ναι. Εδώ που δεν έχει προφυλακτήρα, ήρθε βίδωσε 2 βίδες εδώ, 2 από εκεί. Πήγαν ακριβώς στις βάσεις του αυτοκινήτου, το άλλο intercooler, δηλαδή δεν αλλάξει με τίποτα. Στείλανε μια σωλήνα, νομίζω ήταν ίδιες διάμετρο, δεν είμαι σίγουρος. Απλά τη στείλανε γιατί αυτό δεν είναι με βίδες, ενώ το Wagner είναι σφινωτό και με σφιχτήρα. Αυτό καμία σχέση με όπως έχετε δει σε μέγεθος. Είναι κυριολεκτικά το διπλό. Αυτό είναι 6,5 νομίζω. Και το άλλο είναι 12,9. Δηλαδή μιλάμε για διπλάσιο. Αυτό. Άμα το βγάλετε θα δείτε Hyundai Kia. Θα κάνουμε μετρήσεις με V-Box να δούμε όχι τόσο χρόνο, επαναληπτικότητα. Στις 5 τώρα θα μου πείτε αφού το βγάλαμε το μαμά. Θα φέρουμε άλλο μαμά είτε με τον Γιώργο που ακόμα δεν έχει βάλει, είτε με κάποιο άλλο N που δεν έχει intercooler. Επαναληπτικότητα, το ξαναλέμε και τώρα, δεν μας νοιάζουν ο χρόνος. Το 100-200 δεν μας νοιάζει αν είναι σε 10 δευτερόλεπτα ή σε 5. Το θέμα είναι στα 5 πατήματα. Θα είναι 10 δευτερόλεπτα πάλι ή θα πάει 11, 12 κλπ. Σε εμάς το πιο λογικό είναι να υπάρχει μικρότερη απόκληση στα 5 πατήματα 100-200. Αυτό είναι το θέμα, όχι χρόνοι. Άμα ξεκινήσεις από Δευτέρα, έχεις βάλει Τρίτη, έχεις βάλει Τετάρτη. Τώρα μιλάμε της εξιτελικιάς, έτσι δεν αλλάζεις απλά. Στην ώρα που θα φτάσεις την Πέμπτη, και ίσως και πιο πριν, αλλά θα πούμε σίγουρα για την Πέμπτη, έχεις αρχίσει ήδη να ζεσταίνεσαι και να χάνεις. Οπότε γι' αυτό είναι και λογικό να γίνει και λίγο πιο γρήγορο. Αλλά δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει. Στο V-Box που θα δείτε το βιντεάκι δεν μας νοιάζει να είναι πιο γρήγορο. Μας νοιάζει όχι επαναληψιμότητα. Όχι επαναληπτικότητα, λάθος. Όταν με το καλό Βγει ένα custom πρόγραμμα. βγει ένα custom, να το δοκιμάσουμε. Οπότε όταν βγει πρόγραμμα θα τα αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Θα είναι το αμάξι έτοιμο για Stage 2. Πλέον το αμάξι είναι Stage 2. Με μια μικρή διαφορά στο πρόγραμμα που είναι λίγο πιο αδύναμο ακόμα. Στην ουσία μόνο αυτό μας κόβει πλέον. Ναι, είναι Stage 2. Έχει τα πάντα. Δεν έχει ολόσωμη, αλλά το τελικό σωλήνας είναι. Το τελικό πίσω είναι σχεδόν ήδη ελεύθερο από τη μάνα του. Είναι πολύ ελεύθερο. Downpipe έχει μπει, η καταλύτηση έχει καταργηθεί. Εισαγωγή αέρα. Έχει πει. Intercooler. Έχει πει. Πρόγραμμα, ναι, οκ, με τις αυτά. Τι άλλο? Όλα πρώτη ποιότητα ή στις πρώτες τέλος πάντων, στη γραμμή των εταιριών που είναι στην πρώτη γραμμή τέλος πάντων. Οπότε είναι Stage 2. Ακόμα και 2.50 να βγάλει πάλι θα είναι πιο σωστά. Θα είναι η καμπύλη πολύ πιο ομοιόμορφη. Μπορεί το πικ να μην είναι μεγαλύτερο, ναι, αλλά θα έρθει η ευθεία. Θα φτιάξει επιτέλους το 4.500 στροφές με 7 που κάνει έτσι κυματάκια. Άμα φτιάξει αυτό και 2.50 να σε πάλι, δεν θα είσαι 2.50. Τους 2.50 τους προηγούμενους, αν πάταγα με τον εαυτό μου και έχει φτιαχτεί, θα τον περάσω. Και ας είμαι 2.50. Γιατί λέμε ότι έχει... Η καμπύλη έχει μεγάλη σημασία, όχι τόσο τα τελικά νούμερα. Στα 2.25 όμως με 2.45 μετράει πολύ καμπύλη. Όλες οι ιδέες καλοπροαίρετες. Ρίχτε τις από κάτω. Οχ, ένα i20N. Κι άλλο i20N. Μάλλον τα τσακάλια θα είναι, για να δω.
Ρε, αυτό το Hyundai είναι συνεργείο είναι. Είναι συνεχεία για να βαθμίσει. Καλύτερα να πέραμε Volkswagen. Μετά τις αναβαθμίσεις, τι ξύλο μπορεί να γίνει τίποτα άλλο.